Φιλαράκια μου, καλημέρα. Σήμερα, επειδή έχω ξυπνήσει φτιαγμένος, θα σας κάνω κάποια μαθήματα ιστιοπλοείας. Είναι το επίπεδο ανεβασμένο, προχωρημένο. Είναι τα λεγόμενα Advanced Techniques. Και αφορά δεσίματα για καιρό. Να έχει καιρό πολύ δυνατό, να έχει αέρα, να έχει μποφόρ, χαμός. Εκεί χρειάζεται να κάνουμε δυναμικές κινήσεις, να δέσουμε το σκάφος με σιγουριά. Πάνω απ' όλα. Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι είμαστε στην ωραία μας τη μαρίνα. Αράζουμε, έξω της πουτάνας, έρχεται σκάφος, βράδυ, ταλαιπωρημένο, πρέπει να βοηθήσουμε να δέσουμε. Στη θάλασσα είμαστε όλοι αδέρφια, μας τα έχουν πει και οι Ιταλοί. Οπότε λοιπόν, εκεί που καθόμαστε, ξαφνικά σκάει από δίπλα, νάτος ο κάμπος. Πετάει ο Άγγλος στον κάμπο. Πρέπει να βιαστούμε. Ως γνωστόν, στη θάλασσα δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πρέπει να δέσουμε γρήγορα. Πάμε λοιπόν. Αυτό είναι το ωραίο μας κοτσανέλο, η πίντα μας. Πες το όπως θες. Βιαζόμαστε. Πρέπει να κάνουμε κάτι γρήγορο, δυνατό, αποτελεσματικό. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό εδώ. Μία έτσι. Έτσι. Και είμαστε ήδη πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Αυτό έτσι, κάπως έτσι θα δείχνει το δέσιμό μας. Τώρα, αν υποτεθεί ότι έχει πολύ άγριο καιρό, υπάρχει μια κίνηση mat που πρέπει να κάνουμε. Είναι αυτή εδώ. Χρειαζόμαστε όμως αυτό το εργαλείο, είναι το ψαλίδι. Παίρνουμε και κάνουμε ένα φιλαρισματάκι στον κάμπο. Και είναι αθάνατο. Δεν το φοβάσαι. Τράβα κοιμήσου. Μετά από τέτοιο δέσιμο, πας λοιπόν, ξάπλα, έξω χαμός, έτσι, μιλάμε για πολύ μποφόρ, χαμός. Κοιμάσαι εσύ, κοιμάσαι. Έρχεται η ώρα, το πρωί, πρέπει να φύγεις. Τι θα κάνεις, θα ασχοληθείς να λύσεις το σκάφος. Ξυπνάς, τι βρίσκεις? Βρίσκεις αυτό. Τι είναι αυτό? Ο κάμπος στη θάλασσα. Αυτοματοποιημένες τεχνικές για να λύσεις χωρίς να σηκωθείς από την καμπίνα σου, από το κρεβάτι σου. Όσοι δεν ξέρουν ιστιοπλοεία, ξεκινήσουν από τα πιο βασικά. Οι άλλοι που έχουν κάνει και μαθήματα πρέπει να αφομοιώσουν αυτή την τακτική. Σας τα γράφω σε βιντεάκι, ξαναδείτε τα, μελετήστε τα και σε ένα χρόνο εδώ είμαστε. Ξαναφεύγουμε και τα εφαρμόζουμε και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Σας φιλώ ρουφιχτά και πάω να κάνω τις δουλίτσες. Φιλάκια.